είναι το πρώτο top 10 της εβδομάδας. Στο νούμερο 10 τα δημοσιεύματα τα οποία αναφέρουν ότι στα γραφεία του Πασόκ έχουν τοποθετηθεί 2 σάουνες για να χαλαρώνουν οι σκληρά εργαζόμενοι συνεργάτες του Προέδρου. Έτσι είναι. Άλλοι λιώνουν στους φόρους Και άλλοι στη σάουνα. Ο υδρότας να κυλάει. Στο νούμερο 9. ο Αντώνης Σαμαράς, ο οποίος είπε ότι με τη βοήθεια του Θεού θα κερδίσει τις εκλογές. Τώρα έχει ένα δίκιο ο Πρόεδρος, έτσι. Εάν αυτή την περίοδο είναι να παρακαλάμε για κάτι τον ύψιστο, Ναι. αυτό είναι η αυτοδυναμία. Άλλα προβλήματα δεν βλέπω να υπάρχουν. Στο νούμερο 8 η Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία λέει ότι το τελευταίο διάστημα το κόμμα της έχει γίνει στόχος. Καλά. Κάτσε να γίνει πρώτα κόμμα και μετά το βάζουμε και στόχο. Εγώ νομίζω ότι ο στόχος είναι να γίνει κόμμα. Καλά τα λέει. Στόχος είναι, αλλά είναι πολύ μικρός. Τόσο σδά. Στο νούμερο 7. Ο Πάνος Καμένος, ο οποίος ανακοίνωσε τη δημιουργία νέου κόμματος και μάλιστα για να δείξει πόσο πατριωτικό θα είναι, η ανακοίνωση έγινε από το Δίστομο. Η Έλενα Κουντουρά δίπλα του είπε ότι στο Δίστομο βροντοφώναξαν το ηρωικό όχι. Είπανε κάτι όχι. Ναι, μόλις την άκουσαν. Είπαν. Όχι, ρε γάμο το. Στο νούμερο 6 ο Γιώργος Νταλάρας, ο οποίος αποδοκιμάστηκε και στη συναυλία στη Δάφνη. Να πούμε μπράβο στα παλικάρια που ήταν εκεί. Προς μεγάλη τους χαρά είναι και στο διαδίκτυο οι αντιδράσεις τους και έτσι μπορείς να δεις αυτές τις ηρωικές μορφές του αντιστασιακού αγώνα. Με νερομπούκαλα και νεράτζια. Πάρα πολύ καλά. Είναι αυτοί που πρώτα πάνε και ψηφίζουν τόσες δεκαετίες αυτούς που μας κυβερνάνε και μετά ζητάνε τα αρέστα από τον Νταλάρα. Ναι. Καλά, δεν σχολιάζουμε ο καθόλου. οποίος δεν ψήφισε τη γυναίκα του. Άδικο είχε. Τέλος πάντων, δεν σχολιάζουμε καθόλου το γεγονός ότι πέταγαν ράτζια σε ανθρώπους οι οποίοι δεν έκαναν καν προσπάθεια να τα αποφύγουν. Εντάξει, τα νεράτζια και οι θρασίδελοι πάντα πήγαιναν χέρι-χέρι. Στο νούμερο 5 ο Σόιμπλε, ο οποίος με συνέντευξη στο Βήμα της Κυριακής μας αναγνώρισε το δικαίωμα να κάνουμε εκλογές. Περιμένουμε τώρα με αγωνία τις επόμενες δηλώσεις όπου θα μας εξηγήσει και τι πρέπει να ψηφίσουμε. Είναι καλός άνθρωπος. Όντως. Χρήστος Παπουτσής στο νούμερο 4, ο οποίος δεν κατάφερε να συγκεντρώσει τις απαιτούμενες υπογραφές και έτσι δεν θα είναι υποψήφιος για πρόεδρος του Πασόκ. Πάλι πρωτοπόρος ο κύριος Παπουτσής. Pioneer. Παιδιά, παλιά έχανε στις εκλογές. Τώρα έχετε ακούσει άνθρωπο να χάνει στην υποψηφιότητα. Συγγνώμη κύριε Υπουργέ, αλλά αυτό δεν έχει ξαναγίνει κιόλας. Τέλος πάντων, είναι πρωτοφανές οι ίδιοι σύντροφοι του να δείχνουν τέτοια ωριμότητα. Γιατί το λες αυτό? Γιατί δεν τον άφησαν καν να χάσει αξιοπρεπώς, ρε παιδιά. Στο νούμερο 3 η αστυνομία, η οποία με στοιχεία που έδωσε υποστηρίζει ότι η εγκληματικότητα έχει αυξηθεί κάπου μεταξύ 200 και 300%. Και τι θέλει τώρα η αστυνομία? Κοίταξε να δεις. Νομίζω ότι θέλει μια καλή υπηρεσία σαν την Ελστάτ να μαγειρέψει λίγο τα στοιχεία. Αυτό θέλει. Έχουμε και know-how. Στο νούμερο 2 ο Πάγκαλος που ευχήθηκε τα καλύτερα στον κύριο Βενιζέλο. Τι είπε? Τώρα δεν τη θυμάμαι τη δήλωση, αλλά είναι κάτι του τύπου χέρι που δεν μπορείς να το δαγκούσεις γλύφτο. Μπορεί να κάνω και λάθος στην ερμηνεία, έτσι, δεν λέω ότι τα ξέρουμε κιόλα. Και στο νούμερο 1 η Δόμνα Σαμίου, που όταν η Εκκλησία και οι άλλοι υποτίθεται αξιοπρεπείς την κυνήγαγαν ως δίθεν χυδαία, αυτή αναδείκνυε την παράδοση με τα περίφημα γαμοτράγουδα της Αποκριάς. Τι είναι τα γαμοτράγουδα, έτσι? Τα γαμοτράγουδα είναι αποκριάτικα τραγούδια που είχαν μέσα όντως βαριές αθυροστομίες, από αυτές που δύσκολα λέμε, αλλά συνέχεια σκεφτόμαστε. Και έτσι λοιπόν η Δόμνα Σαμίου αποδείχθηκε πιο ηθική, πιο αγνή, πιο σοβαρή από όλους. Όσους με λόγους επικούς και με μεγάλους κόλους μας έπαιζαν σε βάρος της ότι βρωμολογούσε και εκείνη η επιδέξια πάντα τους αγνοούσε.